Η εξέλιξη των σύγχρονων pick-up τα έχει αποδεσμεύσει εδώ και πολύ καιρό από το μονοδιάστατο ρόλο που επιτελούσαν μέχρι πρότινος ως αμιγώς επαγγελματικά οχήματα, καθώς προσφέρουν πλέον επίπεδα άνεσης και εξοπλισμού εφάμιλα με αυτά των πολυτελών SUV. Τα pick-up 4x4 είναι τρία αυτοκίνητα σε ένα. Είναι ένα επιβατικό αυτοκίνητο πλέον, μια και είναι τετράπορτα και πενταθέσια. Είναι ένα εργαλείο δουλειάς, γιατί έχουν καρότσα και μπορεί να τα χρησιμοποιήσει κάποιος αγρότης για να μεταφέρει ό,τι χρειάζεται κάποιος επαγγελματίας για τη δουλειά του. Και είναι και τετρακίνητα, που σημαίνει ότι μπορεί να τα χρησιμοποιήσει κάποιος για να πάει στο βουνό, να παίξει, να κυνηγήσει ή να κάνει οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με σκληρή εκτός δρόμου χρήση. Αυτό που πρέπει να ξέρουν όλοι είναι ότι καλό θα είναι όταν ο δρόμος γλιστράει, έχει βρέξει ή έχει χιόνι, πρέπει να χρησιμοποιούμε την τετρακίνηση. Ότι επειδή είναι πετρελαιοκίνητα, το 90% αυτών των αυτοκινήτων δεν χρειάζεται να τα δουλεύουμε σε πολύ ψηλές στροφές, να δουλεύουμε με τους κινητήρες πολύ ψηλές στροφές, αλλά δουλεύουν καλύτερα χαμηλότερα, εκεί που είναι η ροπή τους, και ότι είναι καλύτερα σε οδική συμπεριφορά όταν είναι λίγο φορτωμένοι. Στη λάσπη, στο χιόνι, στο χωράφι μπορεί να τα χρησιμοποιήσει κάποιος. Καλό να ξεφουσκώσει 20 με 30% τα λάστιχα για να έχει καλύτερη πρόσφυση. Χρειάζεται σίγουρα, όταν οι συνθήκες είναι δύσκολες, να χρησιμοποιήσουμε τις αργές σχέσεις στο κυβότιο, που είναι η δεύτερη επιλογή συνήθως των περισσότερων από αυτά. Είναι δικίνητα, τετρακίνητα με γρήγορες σχέσεις και τετρακίνητα με αργές σχέσεις. Για να βάλουμε το αργό στα περισσότερα τετρακίνητα pick-ups πρέπει να σταματήσουμε. Και αυτό είναι ένα μειονέκτημα. Υπάρχουν κάποια στα οποία μπορεί να μπουν οι αργές σχέσεις εν κινήσει με 15-20 χιλιόμετρα, αλλά αυτά είναι λίγα. Στα περισσότερα πρέπει να σταματήσουμε. Άρα το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε όταν φτάνουμε σε μια δυσκολία είναι, πριν μπούμε στη δυσκολία, να γυρίσουμε το διακόπτη ή το λευγέ που έχει το αυτοκίνητο στις αργές σχέσεις, να είναι τετρακίνητο και αργό, και μετά να μπούμε στη δυσκολία. Γιατί αν μπούμε με γρήγορη τετρακίνηση και αναγκαστούμε πάνω στη δυσκολία να αλλάξουμε, πολύ πιθανό είναι να κολλήσουμε και να αντιμετωπίσουμε πρόβλημα. Στα αργά χρησιμοποιούμε όσο μεγαλύτερη σχέση μπορεί να αντέξει η δυσκολία την οποία έχουμε μπροστά μας. Αν δούμε ότι με τρίτη δεν μπορούμε να περάσουμε τη δυσκολία, βάζουμε δευτέρα και ξαναπροσπαθούμε, και βάζουμε και πρώτη και ξαναπροσπαθούμε. Ο κανόνας, χωρίς να είναι απόλυτος, λέει ότι στις ανηφόρες και στα επίπεδα εμπόδια χρησιμοποιούμε δευτέρα, ενώ πρώτη χρησιμοποιούμε μόνο στις κατηφόρες για να κρατάει την ταχύτητα του αυτοκινήτου, να μην το αφήνει να αναπτύσσει ταχύτητα. Θέλει να προσέχουμε να διατηρούμε πάντα την κινητικότητα, να μην σταματάμε, γιατί όταν οι συνθήκες πρόσφυσης είναι δύσκολες, λάσπη, άμμος, χιόνι κτλ., και το σταμάτημα μόνο μπορεί να μας κάνει να κολλήσουμε. Και θέλει πάρα πολύ προσοχή όταν είναι φορτωμένα ή με 5 άτομα ή με πολλά πράγματα στην καρότσα, όπου εκεί πλέον το βάρος παίζει αρνητικό ρόλο στο να κινούμαστε σε τέτοιες επιφάνειες. Τώρα το καλοκαίρι σίγουρα όλα θα χρησιμοποιήσουμε σε κάποια παραλία, στην άμμο, για να πάμε όσο πιο μακριά και σε πιο όμορφα σημεία γίνεται. Εκεί μεγάλο και σπουδαίο ρόλο παίζει το ξεφούσκωμα των ελαστικών. Πιέσεις 15, 16 με 20 λίμπρες είναι ό,τι πρέπει για να μπορέσουμε να κινηθούμε στην άμμο. Τα ξεφουσκώνουμε, κινούμαστε στην άμμο και φεύγοντας από εκεί στο πρώτο πρατήριο τα ξαναφέρουμε στις κανονικές πιέσεις για να μπορέσουμε να κινηθούμε.